κρύο ανέκδοτο της ημέρας. Είναι κατά κάποιο τρόπο συνέχεια του χθεσινού του δικού σου. Κατά κάποιο τρόπο. Μάλιστα. Του Αντώνη. Ναι, του Αντώνη. Κάτσε. Κάνει δουλειά. Έχεις κάνει μπάτσα, κάτι εκδηλώσει. Είναι η μοναδική γυμναστική που κάνω, λες. Λοιπόν, είναι ταξιτζής ο οποίος πηγαίνει αμέριμνος στους δρόμους της Αθήνας και εκεί που πηγαίνει αμέριμνος σταματάει μπροστά σε ένα μπλόκο. Περιπολικά με τους φάρους αναμένους, κορδέλες αυτές που δηλώνουν ότι έχει γίνει κάποιο ατύχημα, κάποιο έγκλημα κλπ. Κοιτάζει το ταξιτζής, προσπαθεί να περάσει κλπ. Έρχεται αστυνομική να. Και του λέει: Κύριε, δεν μπορείτε να περάσετε από εδώ. Λέει ο ταξιτζής: Γιατί έχεις σφουγγαρίσει? Είναι καθαρά φεμινιστικό για την γιορτή της γυναίκας. Αυτό είναι τώρα. Τώρα σου είπα να θέλουμε κάτι καλύτερο. Ήτανε δύο φίλοι, ο ένας ήταν σπουδαστής πληροφορικής, αλλά το άλλο συγκεκόμενο. Το σώσαμε καθόλου. Μην το δώσετε άλλη ευκαιρία. Μην μου δώσετε άλλη ευκαιρία. Γιατί στο δεύτερο ήταν, φαντάζομαι το τρίτο που θα είναι. Το τρίτο είναι και μακρύτερο. Εγώ άκουσα ένα ανέκδοτο. Είχα χρόνια να ακούσω ανέκδοτο. Όπως έχουμε χρόνια να ακούσουμε ανέκδοτο από σένα. Ναι, πες ένα ανέκδοτο ρε Γιάννη. Όχι, ξέρεις, για μένα όλα επειδή το έχουν πει τόσες φορές μου φαίνεται. Αυτό μου κάνει εντύπωση που δεν το ήξερα καταρχήν. Γύρισε γνωστός. Ένα ανέκδοτο μετά από αρκετό καιρό. Από τον Ιωάννη, τον μεγάλο συγγραφέα. Ένα ανέκδοτο μετά από αρκετό καιρό φτάνει, δεν χρειάζεται. Και στη Θεσσαλονίκη, ένας πολύ γνωστός οίκος τελετών. Μπαμπούλας. Ας πούμε και ο Μπαμπούλας. Γύρισε στο σπίτι του μετά από τη δουλειά με ένα κατάμαυρο μάτι. Κρεμασμένο κάτω, χάλια. Έχει φάει μια μπουνιά, ήταν σε χάλια κατάσταση. Του λέει: γυναίκα του έπασε. Άσε λοιπόν να στα λέω, ήρθαν από τη CIA τώρα να βοηθήσουν την ελληνική αστυνομία να πιάσουν τον Παλιοκώστα. Και βγήκαν χθες το βράδυ, λέει, αυτοί οι πράκτορες οι Αμερικάνοι. Ποιος ξέρει, ήπιανε κάνα, πήγα στα μπουζούκια τους, κεράσαν τους κάνανε και κατέληξε ένας τύπος, λέει, ένας ψηλός σε ένα δωμάτιο, έχει πάρει και τα χάπια του, την πήρε, λέει, ένα γκομενάκι. Και πάνω στην πράξη πέθανε. Ναι, αλλά το μάτι θα σου πω, ρε παιδάκι μου. Και με φωνάξανε, λέει, με διακριτικότητα, γιατί εγώ με λέει και καλλιτέχνης. Να πάω, να μην το πάρω και χαμπάρι στο νοσοκομείο, το ξενοδοχείο, να το βάλω και σαν κουτί, να το βγάλω έξω. Προκειμένου να μην γίνει τώρα όσο έρθουν εκεί κάμερες. Το μάτι του, θα σου εξηγήσω, βρε παιδάκι μου, για το μάτι. Περίμενε, λέει, με την κομπρέσα αυτός. Μπαίνω μέσα που λες στο μάτι. Μαύρος αυτός 2,20 και πεθάνε πάνω στην πράξη, λέει, και ήταν, λέει, με το άλμπουρο επάνω. Τρόμαξα. Δεν είχα και τα όργανα. Το πλησιάζω το πράγμα, το πιάνω χαμηλά από τη βάση, το πιάνω και από ψηλά. Σηκώνω το γόνατο σαν τσάκνο, λέει, το κάνω μια έτσι για να το σπάσω στη μέση για να το διπλώσω. Λέει, το μάτι. Λάθος δωμάτιο ρε εσύ γυναίκα. Λάθος δωμάτιο. Μου έκανε εντύπωση γιατί δεν το ήξερα. Κωστάκη, θα πάμε σε διαφήμιση σοβαρά.